Αρχιεροσύνης σου, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία του, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Καθηγουμένου της Αγίας, Βασιλικής, Πατριαρχικής και Μεγίστης Μονής, Εφραίμ Ιερομονάχου και της εν Χριστώ συνοδείας αυτού, δε λαούς κλήρου και τους βιοχρίστου ναούς της καθημάς, Θεοσός του Μητροπόλεως, Πύρεως κεφαλίου, και πάσης της εν Χριστώ αδελφός ημών. Ευσεβούς ημών γένους του Φιλοχρίστου ημών στρατού, πάντων ημών των συνελθόντων και καταλήξιμεν τεπόντων της ανεμάκτου θυσίας αυτού, των εορταζόντων την Αγία Εορτή και πανήγυριν τάφου, των αδελφών ημών, των μισούντων και υβριζόντων ημάς, και των
της αλλαξής εύχεστε υπέρ αυτών. Τον εν ασθενείες κατακειμένου, τον εθλίψεση και πειρασμίσων, των πυροπλήκτων και πληρμοπαθών αδελφών ημών, υπέρ υγείας, άνωθεν αντιμνήσεων και σωτηρίας αυτών, και όν εμνίστημεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού, πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις αρχιεροσύνης σου, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί, εις τους αιώνας των αιώνων. Των μακαρίων και αηδήμων βασιλέων, ητόρων, δωρητών ευεργετών, της πανιέρου μεγίστης, βασιλικής και πατριαρχικής βολής ταύτης, των Θεοφιλός εν ασκηθέντων εν το Αγίον Όρη και εν τη μονή ταύτη και εν ουρανής αυλιζομένων, των υπερπίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων εν της ιερής του έθνους ημών αγώς υπάλλετε και πεσχάτων, των Αθαδών έως τη σήμερον εν πάση τη δεσποτεία Κυρίου, επερπίδη ζωής αιωνίου και κοιμημένος πατέρων και αδελφών ημών και οικείων ημών εν τη πίστη και της ψυχής του και κοιμημένου δούλου του Θεού Ιωσήφ μοναχού, του πνευματικού πατρός, του Παναγίου και χαρισματικού καθιδρύματος τούτου, και όν εμνίστημεν εν τη Θεία και Ιερά προθέση, μνηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί τους αιώνας.